Εντάξει, Βαγγέλη. Ναι. Πάμε κόψου. Καλησπέρα. Περιμέναμε σίγουρα ένα διαφορετικό παιχνίδι από το πρώτο μάτς. Νομίζω ιδιαίτερα ο Άρης τα πρώτα λεπτά έβγαλε την ενέργεια, έβγαλε τον αμυντικό προσανατολισμό που έχει ιδιαίτερα στα παιχνίδια στο Αλεξάνδριο. Μπορέσαμε, θεωρώ, μετά το πρώτο πεντάλεπτο που φάγαμε 16 πόντους μέσα από την άμυνα να ελέγξουμε το παιχνίδι. Στο επόμενο 15 λεπτά, νομίζω η αμυντική μας προσέγγιση με 10 πόντους ήταν το κλειδί του παιχνιδιού. Και μέσα από την άμυνα μας ελέγξαμε το παιχνίδι, βρήκαμε ρυθμό στην επίθεση και φτάσαμε σε μια επικράτηση που θεωρώ ήταν δίκαια και κοιτάμε την επόμενη μέρα για μας. Ερωτήσεις για τον coach. Πάρη. Η επόμενη μέρα, coach, τη Λάρισα, στον Βάρο, στον Ολυμπιακό, τι σκέφτεστε? Η επόμενη μέρα, να σου πω, είναι γιατί δεν θα σκεφτόμαστε μέρα-μέρα. Αύριο θα έχουμε μια μέρα ρεπό. Νομίζω ότι το χρειάζονται, είναι μια μεγάλη σεζόν για την ομάδα. Από την Πέμπτη θα δώσουμε τη συγκέντρωσή μας στη Λάρισα, μια ομάδα που έκανε εξαιρετική πορεία στο δεύτερο γύρο, έχει πολύ καλά στοιχεία. Εμείς είμαστε μια ομάδα που χτίζουμε τώρα την νοοτροπία μας, χτίζουμε την αμυντική νοοτροπία που θέλουμε, με στόχο να προχωρήσουμε και στην επόμενη φάση και να είμαστε στους τελικούς έτοιμοι να δώσουμε μια μεγάλη μάχη. Βασίλη, ακόμα και στο διάστημα που ο Άρης έχει αυτό το προβάδισμα, είχατε πολύ σωστή κυκλοφορία μπάλας στην επίθεση, είχατε την έξτρα φάση, είχατε... Θέλω να πω ότι δεν ήταν μονότονο ο Παναθηναϊκός σε σχέση με άλλα. Σαν να έχετε δουλέψει πάνω από αυτό το κομμάτι αρκετά. Νομίζω ότι με τον τρόπο που παίζει η άμυνα ο Άρης, το πιο σημαντικό είναι να έχεις καλές αποστάσεις και ηρεμία, αυτό που λέγαμε συνέχεια στους παίχτες. Νομίζω είχαμε, αν εξαιρέσει κάποια διαστήματα που ο Άρης με την πίεση μπορεί να σε οδηγήσει σε λάθη, αλλά είχαμε καλό spacing και ηρεμία ώστε να βρούμε τον κατάλληλο παίχτη τη σωστή προϋπόθεση. Νομίζω αυτό ήταν πολύ σημαντικό που είπατε να κρατήσουμε από τα δύο παιχνίδια, το passing game και η διάθεση να πασάρουμε. Υπάρχουν άλλες ερωτήσεις για τον coach. Στέλιο. Coach Βασιλά, πόσο σημαντικό είναι το σημερινό παιχνίδι για τα δικά σου περάσματα και αν έχεις κάποιο συνδυασμό ή κάποια συζήτηση με τη διοίκηση της ομάδας και την επόμενη χρονιά ή υπάρχει ορισμό της καλοκαιρινή. Κοιτάξτε, αυτά τα παιχνίδια δυστυχώς γιατί είχαμε κάποια προβλήματα τραυματισμών. Χρησιμοποιούμε να βρούμε τη χημεία μας. Είναι τα δύο πρώτα παιχνίδια ουσιαστικά που παίζουμε με πλήρες ρόστερ, αν εξαιρέσουμε τον Βασίλη. Και αυτά τα παιχνίδια μαθαίνουμε, βρίσκουμε τα σχήματα που θέλουμε. Όσο για την επόμενη μέρα, νομίζω η επόμενη μέρα για μας είναι να είμαστε έτοιμοι να πάμε στους τελικούς. Και πρέπει να είμαστε όπως ορίζει ο Παναθηναϊκός, η ιστορία του Παναθηναϊκού, να πάμε και να είμαστε η ομάδα που θα δώσει μάχη, όπως είπα και πριν, για τον τίτλο. Είμαστε εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ. Όχι, μια επιθέτηση για το ΣΥΜΑ. Πώς έχει προσαρμοστεί, πώς τον βλέπετε στο παιχνίδι? Είναι, νομίζω, αυτό ακριβώς που ξέραμε, είναι ένα καθαρό point guard. Ένα point guard που κάνει τους παίχτες του καλύτερους. Η ομάδα, νομίζω, έχει ανάγκη ένα τέτοιο παίχτη με αυτά τα στοιχεία. Και θεωρώ ότι μας βοηθάει πάρα πολύ στα σχήματα, μας βοηθάει πάρα πολύ να βρούμε ισορροπία στις πεντάδες μας. Και σίγουρα και αυτός γνωρίζει το ελληνικό πρωτάθλημα. Είναι αρκετά εμπειρος και θεωρώ ότι θα είναι μια σημαντική προσθήκη στη μάχη που θα δώσουμε για το πρωτάθλημα. Ευχαριστούμε, coach. Εγώ, να είστε καλά.